Γεια σου, είμαι η Αναστασία, καλώς ήρθες στο κανάλι μου και πάλι. Σε αυτό το κανάλι βρίσκεις πληροφορίες για ψηφιακούς νομάδες και ελεύθερους επαγγελματίες. Μείνε ως το τέλος του βίντεο για να δεις τι είναι ο ψηφιακός νομάς, digital nomad, ποιες οι διαφορές από τον παραδοσιακό εργαζόμενο, τι λένε τα στοιχεία παγκοσμίως για την εξάπλωση αυτού του τρόπου ζωής και 10 λόγους γιατί να επιλέξεις τον τρόπο ζωής του ψηφιακού νομά. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρεις επιπλέον πληροφορίες και χρήσιμα link. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι ο ψηφιακός νομάς. Είναι ο επαγγελματίας που μπορεί να εργάζεται εξ αποστάσεως χρησιμοποιώντας μόνο ένα φορητό υπολογιστή και μία σύνδεση στο διαδίκτυο. Ένας ψηφιακός νομάς είναι κάποιος που εργάζεται εξ αποστάσεως. Χρησιμοποιεί την τεχνολογία για να εκτελεί τη δουλειά του από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου και αν βρίσκεται. Αυτό μπορεί να είναι μια καφετέρια, ένας χώρος όπου μένει, ένα co-working space ή ακόμα και ένα εξωτικό νησί. Το μοναδικό του γραφείο είναι το λάπτοπ του. Ο ίδιος μπορεί να βρίσκεται σε οποιαδήποτε χώρα ή πόλη επιλέξει. Αυτό σημαίνει ότι ο ψηφιακός νομάς έχει την ελευθερία να ταξιδεύει και να εργάζεται παράλληλα χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς. Η δύναμη της τεχνολογίας. Τι σημαίνει αυτό? Χάρη στο διαδίκτυο υψηλής ταχύτητας, τα laptops και τα cloud-based εργαλεία, οι ψηφιακοί νομάδες έχουν τη δυνατότητα να διατηρούν επαγγελματική παραγωγικότητα χωρίς να είναι δεσμευμένοι σε ένα σταθερό γραφείο. Αυτό τους δίνει την απόλυτη ελευθερία. Ποιες είναι οι διαφορές από έναν παραδοσιακό εργαζόμενο? Οι ψηφιακοί νομάδες ξεχωρίζουν από τους παραδοσιακούς εργαζόμενους εφόσον δεν περιορίζονται σε ένα γεωγραφικό χώρο και το γραφείο τους είναι ο κόσμος ολόκληρος. Τώρα πάμε να δούμε την εξάπλωση του τρόπου ζωής των ψηφιακών νομάδων. Στατιστικά στοιχεία μας λένε ότι περίπου 35 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο ακολουθούν αυτόν τον τρόπο ζωής και ο αριθμός αυτός συνεχώς αυξάνεται. Χώρες που είναι δημοφιλείς για ψηφιακούς νομάδες είναι η Πορτογαλία, η Ταϊλάνδη, η Ινδονησία, η Κροατία. Αυτές οι χώρες έχουν δημιουργήσει ειδικά προγράμματα βίζας για να προσελκύσουν περισσότερους ψηφιακούς νομάδες. Φυσικά υπάρχουν πολλές ακόμα χώρες που είναι κατάλληλες μέσα σε αυτές. Να ξέρεις ότι είναι και η Ελλάδα. Είπαμε πριν για τις βίζες. Αυτές οι βίζες επιτρέπουν στους νομάδες να παραμένουν νόμιμα και να εργάζονται εξ αποστάσεως για μεγάλα χρονικά διαστήματα στις χώρες στις οποίες βγάζουν τη συγκεκριμένη βίζα. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιος είναι ο ρόλος του ψηφιακού νομά επαγγελματικά. Ποιες είναι οι επαγγελματικές του δυνατότητες? Εργάζεται σε επαγγέλματα όπως η συγγραφή, το μάρκετινγκ, ο προγραμματισμός, ο σχεδιασμός, η online εκπαίδευση, το σχέδιο, συμβουλευτικές υπηρεσίες και πολλές άλλες ειδικότητες. Υπάρχουν πάρα πολλές ειδικότητες που μπορεί κάποιος να εργάζεται εξ αποστάσεως, 50 από αυτές θα τις βρει στην περιγραφή του βίντεο. Χάρη στην τεχνολογία οι ευκαιρίες είναι αμέτρητες τώρα πια και μπορείς να εργάζεσαι ανεξάρτητα από τον τόπο τον οποίο βρίσκεσαι και εκεί που βρίσκονται οι πελάτες σου. Παράλληλα, το δίκτυο των ψηφιακών ομάδων μεγαλώνει συνεχώς σε όλο τον κόσμο και νέες κοινότητες και συνεργατικοί χώροι ανοίγουν διαρκώς για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Πώς διαχειρίζονται την εργασία? Η διαχείριση project γίνεται μέσω εργαλείων όπως το Slack, το Zoom, το Asana, Google Workspace και πολλά άλλα εργαλεία που υπάρχουν που επιτρέπουν την ομαλή συνεργασία όταν η εργασία γίνεται εξ αποστάσεως. Ποιος είναι ο τρόπος ζωής όμως ενός ψηφιακού νομά? Η ζωή του μπορεί να είναι ιδιαίτερα απολαυστική, αλλά έχει και προκλήσεις. Στα ωφέλη ενδεικτικά αναφέρω την ελευθερία μετακίνησης, τη δυνατότητα εξερεύνησης νέων πολιτισμών και εμπειριών, την ευελιξία στην καθημερινότητα. Καμία μέρα δεν είναι ίδια με την προηγούμενη. Ωστόσο υπάρχουν και προκλήσεις όπως η αβεβαιότητα του εισοδήματος, η διαχείριση του χρόνου και η διατήρηση σχέσεων εξ αποστάσεως. Πολλά από αυτά τα θέματα θα τα δούμε σε επόμενα βίντεο. Είναι σημαντικό να βρίσκει κανείς ισορροπία και να διατηρεί την παραγωγικότητά του.
Ένας ψηφιακός νομάς έχει ελευθερία κινήσεων. Επιλέγει τις τοποθεσίες που τον εμπνέουν περισσότερο και συνδυάζει από εκεί εργασία και ταξίδια. Προσαρμογή στην κουλτούρα. Έχει την ευκαιρία να ζήσει σε διαφορετικές χώρες, να γνωρίσει νέες κουλτούρες, οι οποίες είναι πια αναπόσπαστο κομμάτι του τρόπου ζωής του. Οικονομική ανεξαρτησία. Με τη σωστή διαχείριση, οι ψηφιακοί νομάδες μπορούν να μειώσουν κατά πολύ το κόστος ζωής τους, εφόσον επιλέξουν προσιτές τοποθεσίες. 10 λόγοι να επιλέξεις τον τρόπο ζωής του ψηφιακού νομά. Πρώτα απ' όλα, ελευθερία τοποθεσίας. Άρα, μπορείς να εργάζεσαι από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου θέλεις. Ευελιξία ωραρίου. Οι ώρες εργασίας μπορεί να είναι έτσι όπως τις επιλέγεις εσύ και όχι όπως τις καθορίζουν άλλοι για σένα. Πλούσιες εμπειρίες. Σίγουρα γνωριμία με νέες κουλτούρες, με ανθρώπους και τρόπο ζωής διαφορετικό από αυτόν που έχεις συνηθίσει μέχρι τώρα. Καλύτερη ποιότητα ζωής. Μπορείς να εργάζεσαι σε περιβάλλοντα που χαλαρώνουν και σου δίνουν νέες εμπειρίες ή καλύτερη ποιότητα ζωής. Διαρκής εξέλιξη. Επαφή με καινοτόμες ιδέες. Η συναναστροφή και με άλλους ψηφιακούς νομάδες ή με άλλες κουλτούρες ή με άλλους τρόπους εργασίας σίγουρα σου δίνουν νέες ευκαιρίες, νέες ιδέες και σε βοηθά να αναπτυχθείς. Νέες επαγγελματικές ευκαιρίες. Δημιουργούνται δίκτυα συνεργασίας μέσα από αυτόν τον τρόπο ζωής, οπότε και νέες επαγγελματικές ευκαιρίες. Οικονομία. Πολλές χώρες προσφέρουν χαμηλότερο κόστος διαβίωσης, οπότε τα χρήματα που εισπράττει ένας ψηφιακός νομάς από τους πελάτες του ανά τον κόσμο και το κόστος διαβίωσης στη χώρα που επιλέγει τον βοηθούν να έχει πολύ καλύτερες συνθήκες ζωής με χαμηλότερο κόστος. Προσαρμοστικότητα. Θέλοντας και μη, ένας ψηφιακός νομάς αναπτύσσει δεξιότητες σε νέες συνθήκες. Οπότε αυτό τον βοηθάει να είναι πιο προσαρμοστικό σε νέα δεδομένα και να εξελίσσει τον χαρακτήρα του. Έλεγχος εργασίας. Μπορείς να επιλέγεις εσύ τα project που θα δουλέψεις όπως και τους πελάτες τους οποίους θέλεις για να δουλέψεις για αυτούς. Ανεπανάληπτες εμπειρίες ζωής. Δημιουργία αναμνήσεων από διαφορετικούς πολιτισμούς. Ο ψηφιακός νομάς είναι κάτι περισσότερο από έναν τρόπο εργασίας. Είναι ένας καινούριος τρόπος ζωής που συνδυάζει την ελευθερία, την προσωπική ανάπτυξη και τις επαγγελματικές ευκαιρίες. Αν λοιπόν νιώθεις ότι αυτός ο τρόπος ζωής σου ταιριάζει, μην φοβηθείς να κάνεις το πρώτο βήμα, το μόνο που χρειάζεται είναι θάρρος, προγραμματισμός και όρεξη για εξερεύνηση. Αν σου αρέσει το βίντεο, μοιράσου το με φίλους σου, πάτησε like για να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να βλέπεις περισσότερες ιδέες και συμβουλές για τον κόσμο των ψηφιακών ομάδων. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.